Καλησπέρα, είμαστε Ερμού, είσαι ο Γιώργος. Γεια σου, φίλε μου, Γιώργο Πανέπολη Νιολέ. Θα σου δείξω 3 εικόνες από 3 παπούτσια ζουμαρισμένα. Και αν τα βρεις, παίρνεις store credit από Hydrate 20 ευρώ. Είσαι μέσα. Το πρώτο παπούτσι το οποίο σου εμφανίζω είναι αυτό. Ποιο είναι? Nike Dunk Panda Low. Nike Dunk Low Panda. Πάμε, πήγαμε. Πανέπολη Νιολέ, boom. Λοιπόν, ποιο είναι αυτό το παπούτσι? Τι μοντέλο είναι καταρχάς? Jordan 1. Ναι. Πράγμα δεν έχω ιδέα. Είναι χαμηλό, ψηλό, τι είναι? Red. Thunder, ξέρω. Red Thunder όχι, αλλά θα σου δώσω άλλη μια ευκαιρία. Τρίτο παπούτσι το οποίο σου δείχνω είναι αυτό. Λοιπόν, πρόσεχε τι θα βρεις. Jordan 4. Πολύ ωραίος, μ' αρέσεις. Μην ξεκινάει εσύ. Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι. Τι είναι αυτό που φοράω εγώ? Το έχεις, πάμε. Το είπες πριν να ξέρεις. Το είπες πριν. Σε βοηθάω πάρα πολύ. Thunder. Ναι, σωστός. Πάμε για την τελευταία σου ευκαιρία. Θα δώσουμε τέταρτη παρόλο που ήταν 3. Μπας και πάρουμε το κοσταρικάκι από το Hydrate και το παπούτσι που σου δείχνω είναι αυτό. Και σου έχουμε δείξει, ξέρεις, τα χρώματα τα οποία είναι πολύ κοντινά μεταξύ τους. Αλλά Jordan 1 είναι, σωστός. High είναι. High είναι, μ' αρέσει πάρα πολύ. White νομίζω είναι. Off-white είναι, color women είναι, να πεις και το παίρνεις. Τι χρώμα είναι? Red. Red. Το κόκκινο τι σηματοδοτεί? Red. Red October. Όχι.